Απόψε έπρεπε να ήσουν εδώ, να κρατάς το χέρι μου, να σφίγγει η παλάμη σου τη δική μου και στην έσπαγε. Κομμάτια γινόταν. Με τα δικά σου δάχτυλα θα σκούπιζες τα δάκρυά μου. Απόψε έπρεπε να με φυλάς. Φιλή ζωής θα ήταν για μένα η ένωση των χιλιών μας. Απόψε την καρδιά μου έπρεπε να ακούς, πως φωνάζει το όνομά σου. Την ψυχή μου, πως μορλιαχτά προσπαθεί να απαλύνει τον πόνο της. Ακούγοντας εκεί το ρουλιαχτά, κλείσε τα μάτια, θα τα ακούσεις. Το κάναμε πάντα, θυμάσαι? Έστελνα φιλιά και εσύ με κλειστά μάτια ένιωθες τα χείλη μου να σ' ακουμπούν κι ας μας χώριζαν χιλιόμετρα και μίλια ναυτικά. Θυμάσαι που το φεγγάρι ταυτόχρονα κοιτούσαμε? Μου είχε ζητήσει το σ' αγαπώ να σου στείλω υποσυνείδητα. Δεν πρόλαβα να μάθω αν σε σένα είχε φτάσει ποτέ. Πανσέλινο νομίζω είχε. Ίσως και έκλειψη σελήνης να ήταν. Σπάνιο φαινόμενο, έλεγαν όλοι. Μα εμένα εντύπωση δεν μου έκανε καμιά. Κάτι πιο σπάνιο ζούσα. Την αγάπη μας. Σελήνης τότε, ευτυχίας τώρα. Έκλειψε σελήνης ψυχή μου. Ας χανόταν το φεγγάρι καλύτερα. Αλήθεια, πού είσαι? Μακάρι να ξέρα πως βρίσκεσαι σε άλλη αγκαλιά, πως δεν αγάψεις ποτέ δικό μου τίποτα. Μα όχι, πονάς το ίδιο. Το ξέρω, το νιώθω. Ακούω τον αναστεναγμό σου κάθε νύχτα. Κι αν στα αλήθεια πίστεψες πως ένα ήμασταν, τα δάκρυα που τρέχουν χωρίς σταματημό δεν είναι δικά μου. Τι κι αν τα βλέφαρα που βρίσκονται στο πρόσωπό μου μου σκεύουν. Μη κλαις μικρή μου. Τι κι αν η μοίρα θέλησε μαζί μας να γελάσει. Μην κλαις. Κοίτα κι απόψε το φεγγάρι. Πανσέλινο δεν έχει, ούτε έκλειψη. Έχει τα μάτια μου όμως καρφωμένα πάνω του. Κοίτα για λίγο, εκεί, ψηλά. Κι αν στα αλήθεια πίστεψες ποτέ πως ένα ήμασταν, το όνομά σου θα ακούσεις από κάτω μακριά κι ας προσπαθούν λιγμοί να το σκεπάσουν.